Λοιπόν, επανήλθαμε και πάμε στην υγεία μας, γιατί φυσικά πάνω απ' όλα είναι η υγεία μας, δεν κουράζομαι ποτέ να το λέω, η υγεία μας, η υγεία σας. Λοιπόν, κοντά μας ο διακεκριμένος γιατρός, ο κύριος Γεώργιος Σάμπαλης, ο γενικός χειρουργός λαπαροσκόπος, διευθυντής της χειρουργικής κλινικής στον Λευκό Σταυρό Αθηνών και διευθυντής του κέντρου λαπαροσκόπησης Μιλώ για το Λιτό. Γιατρέ, καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλημέρα σας, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Έχουμε να πούμε τα πάντα για τις παθήσεις της χολής και ήδη έχω ερωτήματα πολλά για εσάς από τον κόσμο, προανήγγειλα το θέμα, για την σύγχρονη θεραπευτική αντιμετώπιση. Μιλώ για τη χολή. Και το πρώτο μου ερώτημα είναι, νομίζω το βασικό, τι είναι η χολή, κύριε Σάμπαλη, λοιπόν, και πώς αντιμετωπίζετε, να δούμε ποια προβλήματα μάλλον προκαλεί. Θα πρέπει να πούμε ότι πρέπει να γίνει μια διευκρίνηση στον κόσμο, διότι υπάρχει μια, ας το πούμε, λάθος ερμηνεία της λέξης χολή. Χολή είναι υγρό. Είναι το υγρό το οποίο παράγεται από το σηκώτη, από το ύπα, και ο στόχος του είναι να πέσει στο δωδεκαδάχτυλο για να βοηθήσει στην πέψη των λιπών και γενικά της τροφής. Ενώ αυτό το οποίο εμείς λέμε χολή και ο κόσμος εννοεί χολή, στην ουσία πρόκειται για την χολιδόχο κίστη, η οποία χολιδόχος κίστης είναι ένα ανατομικό κιστίδιο το οποίο βρίσκεται κολλημένο πάνω στο σηκώτη και επιτελεί κάποιες λειτουργίες. Λοιπόν, να προχωρήσω να δούμε, όπως λέτε, για την ανατομία και έχουμε και ενδιαφέροντα σκίτσα με animation που μπορούμε να βλέπουμε για να δούμε για την ανατομία. Να προχωρήσουμε σε αυτό. Ναι. Ωραία. Συνάδελφοι, εμείς βλέπουμε τις φωτογραφίες. Κύριε Σάμπαλη. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι για την ανατομία της χολής, ότι η χολή βρίσκεται κολλημένη στο σηκώτη και ο στόχος της είναι να αποθηκεύει ένα μέρος του υγρού της χολής από το ύπαρ και να το συμπυκνώνει, και όταν υπάρχουν αυξημένες απαιτήσεις από τη διατροφή να κάνει μία μικρή σύσπαση και να αδειάζει λίγο περιεχόμενο μέσα σε ένα σωλήνα που λέγεται χολιδόχος πόρος. Το έργο της δηλαδή είναι βασικά αυτό, ένας ρυθμιστής της κυκλοφορίας της χολής μέσα στο σύστημα το γαστρεντερικό. Να ρωτήσω κάτι το οποίο βλέπω εδώ, ήδη το έχουν στείλει πολλοί τηλεθεατές. Υπάρχει ηλικιακό όριο, δηλαδή, γιατρέ, μπορώ και εγώ, ένας άνθρωπος μεγαλύτερος από μένα, μικρότερος από εμένα, όπου συναντάμε τις παθήσεις της χολής? Ναι. Πρέπει να πούμε ποιες είναι οι παθήσεις της χολής. Λοιπόν, μέσα στη χολιδόχο κίστη, σε αυτό το υγρό, κάποια στιγμή μπορεί να συμβεί μια διαταραχή συμπύκνωσης του υγρού και αρχίζουν να καθιζάνουν κάποια άλατα από χολυστερίνη. Ο λόγος που αυτά καθιζάνουν δεν έχει σχέση με τη διατροφή. Έχει σχέση με την ηλικία, έχει σχέση με το σώμα του ανθρώπου, δηλαδή αν είναι γυναίκα, αν είναι υπέρβαρη, αν έχει ζαχαροδιαβήτη, αν έχει διαταραχές και επανειλημμένες δίαιτες, η εγκυμοσύνη και διάφορες άλλες αιτίες. Συνήθως, οι ηλικίες από 45 και πάνω, και ειδικά γυναίκες που είναι υπέρβαρες ή που έχουν, έχουν γεννήσει, παρουσιάζουν πιο συχνά το πρόβλημα αυτό, το οποίο τι είναι, συγκέντρωση κρυστάλλων χολυστερίνης μέσα στη χολιδόχο κίστη και γίνονται σιγά σιγά πέτρες. Το ποσοστό εμφάνισης των λίθων στον πληθυσμό είναι γύρω στο 10% παγκοσμίως. Στην Ελλάδα είναι γύρω στο 4%. Σημαίνει 4% του ελληνικού πληθυσμού παρουσιάζουν μάλλον χολολιθίαση. Παρουσιάζουν χολολιθίαση χωρίς όμως να παρουσιάζουν συμπτώματα, βέβαια. Τα συμπτώματα είναι αυτά τα οποία θα μας απασχολήσουν. Ωραία, θα σας ρωτήσω στη συνέχεια. Να σας ρωτήσω για τους πολύποδες που ακούμε στην χολή, κύριε Σάμπαλη. Τι είναι οι πολύποδες στη χολή και φυσικά πώς αντιμετωπίζονται? Οι πολύποδες είναι ένα δεύτερο σύμπτωμα, ένα δεύτερο πρόβλημα στη χολιδόχο κίστη. Η χολιδόχος κίστη στο εσωτερικό της καλύπτεται, όπως όλα τα όργανα του γαστρεντερικού, από βλενογόνο. Ο πολύποδας στη χολιδόχο κίστη είναι προς εκβολή του βλενογόνου στο εσωτερικό της, άρα είναι σάρκα, είναι σάρκινη, ας το πούμε, δημιουργία, η οποία αναπτύσσεται σιγά σιγά χωρίς να δημιουργεί συμπτώματα. Υπάρχει βέβαια και μία άλλη εικόνα των πολυπόδων, οι λεγόμενοι ψευδοπολύποδες, που είναι ένα υπερηχογραφικό έβριμα και είναι από κρυστάλλους χολυστερίνης στο στίχωμα που παραπλανούν τους υπερηχολόγους και τους παρουσιάζουν σαν πολύποδες. Ο αληθινός πολύποδας είναι αυτός ο οποίος μεγαλώνει και όταν φτάσει σε ένα κρίσιμο όριο, που παλιότερα λέγαμε 1 εκατοστό, αλλά τώρα μπορεί να ξεπεράσει τα 5-6 χιλιοστά, θεωρείται ύποπτος, διότι μπορεί να παρουσιάσει κακοήθεια. Να ρωτήσω, κύριε Σάμπαλη, πώς εμείς υπάρχουν συμπτώματα που μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε ότι μπορεί να έχει δημιουργηθεί ένας πολύποδας στη χολή? Τα συμπτώματα της πολυποδίασης δεν είναι πιθανό να τα εντοπίσουμε. Δυστυχώς, όταν ένας πολύποδας στη χολιδόχο κίστη
φτάσει στα όρια της καρκινογένεσης, άμα δώσει συμπτώματα μπορεί να είναι και πλέον αργά. Μπορούμε όμως να μιλήσουμε για τα συμπτώματα που παρουσιάζονται από τη χολολιθίαση. Ναι, να πάμε στη χολολιθίαση, γιατί επίσης σας ρωτούν. Και να προχωρήσουμε, έχω πολύ διαβασμένους τηλεθεατές. Στις επόμενες εικόνες. Ναι, να προχωρήσουμε, αν θέλετε, συνάδελφοι, στις επόμενες φωτογραφίες. Σας ρωτούν τι είναι η χολολιθίαση και επίσης εδώ ρωτούν ποια είναι τα συμπτώματα. Ναι. Λοιπόν, τα συμπτώματα από τη χολολιθίαση συμβαίνουν όταν για κάποιο λόγο οι πέτρες μετακινηθούν. Ναι. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος τη διαφορά της πέτρας στη χολή από την πέτρα στο νεφρό. Η πέτρα στο νεφρό με τα ούρα μετακινείται από τον νεφρό στον ουρητήρα, κάνει τον κολικό, πέφτοντας στον ουρητήρα και κάποια στιγμή πέφτει στην κίστη και την κατουράμε. Στη χολιδόχο κίστη έτσι και μια πέτρα μετακινηθεί, όπως βλέπουμε στην εικόνα, από το πράσινο σακουλάκι που είναι η κίστη στο σωληνάκι του κοινού του χολιδόχου πόρου, τότε δημιουργούνται προβλήματα τα οποία μπορεί να είναι η απόφραξη χολιδόχου κίστεως, η οποία προκαλεί πολύ έντονο πόνο, έναν υπατικό κολικό και πηγαίνουμε κατευθείαν στο νοσοκομείο, ενώ άμα η πέτρα είναι μικρή σε μέγεθος, μπορεί να περάσει στο σωληνάκι, τον κεντρικό σωλήνα του χολιδόχου πόρου και να φράξει το χολιδόχο πόρο. Κάνετε πολύ καλά, γιατί ρωτούν πολύ να μας κάνει ο γιατρός τη διευκρίνηση και κάνετε το διαχωρισμό για την πέτρα, γιατί και εδώ υπάρχει μία σύγχυση στον κόσμο. Να ρωτήσω τα συμπτώματα, λοιπόν. Εδώ έχουμε ηλικιακό πλαίσιο, να ρωτήσω, γιατρέ. Όχι, δεν έχουμε ηλικιακό πλαίσιο. Σε όλα αυτά η κληρονομικότητα παίζει ρόλο. Υπάρχει μια οικογενής επίπτωση, δηλαδή, στην περίπτωση της χολολιθίασης. Δηλαδή, άνθρωποι, το οποίο ο πατέρας ή η μητέρα παρουσίασαν χολολιθίαση, έχουν αυξημένες πιθανότητες να παρουσιάσουν, αλλά δεν κληρονομείται. Απλώς έχουν αυξημένες πιθανότητες. Για να διαχωρίσουμε τώρα τα συμπτώματα, η πέτρα στη χολή μπορεί να φράξει τη χολή και να δημιουργήσει οξεία χολοκυστίτιδα, η οποία είναι μια επίγουσα κατάσταση, η οποία απαιτεί ενδεχομένως νοσηλεία. Η πέτρα, η οποία μπορεί να φύγει όμως από τη χολή και να πέσει στον κεντρικό σωλήνα του ύπατος, μπορεί να δημιουργήσει ίκτερο, υπατική βλάβη και το χειρότερο απ' όλα είναι να ερεθίσει το πάγκρεας και να δημιουργηθεί οξεία παγκρεατίτιδα, η οποία βέβαια είναι πολύ δύσκολα αντιμετωπίσιμη και με πολύ σοβαρές επιπλοκές. Και θα αναφερθούμε σε άλλη εκπομπή. Να ρωτήσω για τις εξετάσεις που μπορούν να γίνουν για να φτάσουμε στη διάγνωση του προβλήματος και πώς θα αντιμετωπιστεί. Τα παλιά χρόνια ο κόσμος δυστυχώς με έναν πόνο μπορούσε να πάει σε ένα νοσοκομείο και τότε μπορεί να ήταν και πολύ αργά. Ή παλιά ακούγαμε στα χωριά έσπασε η χολή του και πέθανε. Σήμερα ευτυχώς η επιστήμη και η τεχνολογία μας προσφέρει μια πολύ κλασική εξέταση, η οποία είναι το περιχογράφημα και η οποία είναι η κατεξοχήν ενδεικνυόμενη για να αναδείξει τα προβλήματα στη χολιδόχο κίστη. Το οποίο γίνεται σε μια εξέταση ρουτίνας και πολύ εύκολα μπορεί κανείς να δει τις πέτρες, να εντοπίσει το μέγεθος των λίθων και σε ποια θέση βρίσκονται. Από εκεί και πέρα είναι και οι αιματολογικές εξετάσεις, οι οποίες θα μας δείξουν βέβαια αν έχει δημιουργηθεί κάποια βλάβη στην υπατική βιολογία του ασθενούς. Ναι, και έχει προχωρήσει. Λοιπόν, εγώ θέλω να δούμε τα πλάνα, γιατί και στο σκίτσο να εξηγήσουμε, γιατρέ, τι ακριβώς βλέπουμε και για το υπερηχογράφημα που είπατε που είναι πολύ σημαντικό. Να σας ρωτήσω και να προχωρήσουμε. Εδώ είναι ένα κλασικό υπερηχογράφημα που αναδείχνει ένα χολόλιθο. Κάνουμε λοιπόν, ωραία. Στην θεραπευτική αντιμετώπιση, γιατί εσείς, να υπενθυμίσω, έχετε διαπρέψει στη λαπαροσκοπική χειρουργική και πλέον πραγματικά είμαστε πολύ ευτυχείς που έχει προχωρήσει τόσο πολύ η ιατρική. Μπορείς να πας στην εργασία σου πολύ σύντομα. Να δούμε λοιπόν πώς προχωράμε στη θεραπεία. Άπαξ και εντοπιστεί το θέμα και το πρόβλημα, είτε είναι ας πούμε απλό είτε σύνθετο, η θεραπευτική αντιμετώπιση της χολολιθίασης είναι πλέον μόνο χειρουργική. Δηλαδή, ο στόχος είναι να αφαιρεθεί η χολιδόχος κίστη μαζί με το περιεχόμενό της. Δεν αφαιρούμε τους λίθους, διότι αυτό αφενός μεν είναι αδύνατον. Είναι ένα όργανο το οποίο και το αγγίξεις δεν μπορείς να το ξαναεπαναφέρεις. Αλλά από την άλλη μεριά, στην περίπτωση που αφαιρούνται οι λίθοι ξαναδημιουργούνται, διότι πλέον πάσχει το όργανο. Η επέμβαση λοιπόν η οποία γίνεται και είναι καταξιωμένη τα τελευταία χρόνια είναι η επέμβαση της αφαίρεσης χολιδόχου κίστεως, η οποία γίνεται λαπαροσκοπικά. Τώρα, τι σημαίνει λαπαροσκοπικά. Και θα ρωτήσω λεπτομέρειες γι' αυτό. Γιατί σας ρωτούν πόση ώρα διαρκεί η επέμβαση, αν εγώ αντιμετωπίσω κάποιο πρόβλημα παθολογικό μεγάλο. Είμαι διαβητικός, έχω καρδιοπάθεια, κύριε Σάμπαλη. Μπορώ να προχωρήσω? Οι ασθενείς οι οποίοι έχουν αυξημένο κίνδυνο, είτε είναι διαβητικοί είτε είναι καρδιοπαθείς, στην περίπτωση που συμβεί μία επιπλοκή, τότε βρίσκονται σε ένα μεγαλύτερο κίνδυνο αντιμετώπισης χειρουργικής του προβλήματός τους.
Αφενός μεν διότι ο ζαχαροδιαβητικός μπορεί να διαδράμει, να περνάει φλεγμονή ασυμπτωματικά στο διαβητικό, διότι η χολιδόχος κίστη έχει μια νεύρωση που καταστρέφεται από το διαβήτη και ο άλλος έχει φλεγμονή και δεν πονάει. Ενώ στον καρδιοπαθή, ο οποίος παίρνει και αντιπικτικά, έτσι και συμβεί μια επίγουσα επέμβαση, θα έχει πρόβλημα λόγω των φαρμάκων που θα παίρνει. Άρα λοιπόν οι άνθρωποι πρέπει να προετοιμάζονται για αυτές τις επεμβάσεις, οι οποίες είναι ανέμακτες, ανώδυνες και ταχύτατες όσον αφορά και τη διεξαγωγή τους, αλλά και την νοσηλεία. Ωραία. Να προχωρήσω εγώ σε λεπτομέρειες, γιατί σας ρωτούν και λεπτομέρειες. Πόση ώρα διαρκεί και πώς γίνεται, γιατρέ, λαπαροσκοπικά? Ναι. Καταρχάς, η επέμβαση απαιτεί αναισθησία. Ναι. Έτσι, και τι γίνεται, κάνουμε μία μικρή τομούλα στο δέρμα κάτω από τον οφαλό, μέσα από αυτήν μπαίνει το λαπαροσκόπιο, το οποίο είναι μία κάμερα πολύ υψηλής ανάλυσης και μέσα από monitor πολύ υψηλής ανάλυσης μπορούμε να δούμε το περιεχόμενο της κοιλιάς. Βάζοντας ένα αέριο σε χαμηλή πίεση και βλέποντας βέβαια την εικόνα. Με πολύ λεπτές λαβίδες τώρα των 5 χιλιοστών, οι οποίες μπαίνουν από το δέρμα χωρίς να κόβουμε τους μυς, γίνεται όλο το χειρουργείο. Δηλαδή γίνεται η ανέβρεση χολιδόχου κίστεως, το ξεκαθάρισμα της ανατομίας, η απολύνωση που λέμε των αγγείων και των πόρων και η αφαίρεσή της, η οποία γίνεται ανέμακτα, την βάζουμε σε έναν αποστηρωμένο ενδοκυλιακό σάκο και την αφαιρούμε από τον οφαλό. Η επέμβαση κρατάει ταχύτατα, δηλαδή μπορεί να είναι ανάλογα και με το ίδρυμα αλλά και με το έμπειρο χειρουργικό team, από 20 λεπτά μέχρι και 3 τέταρτα. Κύριε Σάμπαλη, γι' αυτό τώρα νομίζω ότι συζητάμε λίγο και λέμε χολή, ωραία. Θα κάνω λαπαροσκοπικά κάτι, εντάξει, ρουτίνας. Ναι, σαφώς. Ενώ στο παρελθόν ήμασταν σε αυτό που λέγατε. Έσπασε η χολή του και πέθανε. Χάναμε ανθρώπους. Χάναμε ανθρώπους, ναι. Λοιπόν, να ρωτήσω μετά την επέμβαση τι κάνουμε. Δηλαδή, εγώ επανέρχομαι γρήγορα στην εργασία μου, στην καθημερινότητά μου. Εφόσον πρόκειται για μια απλή προγραμματισμένη επέμβαση, η οποία κρατάει, όπως είπαμε, γύρω στο 20 λεπτό ή με ανάλογα 3 τέταρτα, ο ασθενής πολύ γρήγορα επανέρχεται και συγκροτημένα στην ανάνυψη και μέσα σε 2 ώρες κάνει βόλτες στον όροφο. Σιτίζεται την ίδια μέρα, την επόμενη μέρα πάει σπίτι του. Έχοντας μόνο 4 μικρά τσιρωτάκια των 5 χιλιοστών και μπορεί μέσα σε 3 μέρες, εφόσον επιθυμεί και όλα είναι καλά, να πάει στην εργασία του, βέβαια, αν είναι γραφείου. Στην περίπτωση που είναι κάπως πιο εργώδης η χειρονακτική, μπορεί να επανέλθει μετά από 1 εβδομάδα, 10 μέρες, με κάποιες προφυλάξεις όσον αφορά το βάρος και τίποτα άλλο. Το διαιτολόγιο είναι ταχύτατα επαναπροσδιοριζόμενο μέσα σε 3 μέρες και λίγο αποφυγή των λιπαρών για 10-15 μέρες. Ωραία. Να ρωτήσω για λαπαροσκοπικά, γιατί σας ρωτούν. Εγώ πρέπει να έρθω κοντά σας με τα συμπτώματα, θα πονώ φυσικά. Πόσο γρήγορα έρχομαι κοντά σας και αποφασίζουμε τελικά να το κάνουμε? Το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ο κόσμος είναι πάντα λίγο διστακτικός. Αυτό είναι και η πιο ωραία ερώτηση που κάνετε. Ναι. Γιατί ο κόσμος πάντα ρωτάει να τη βγάλω τη χολή μου που βρήκα πέτρες, να περιμένω. Εντάξει, τι να κάνω. Το θέμα είναι ότι δεν μπορεί κανένας ειδικός να εξασφαλίσει στον ασθενή ότι δεν θα συμβεί μία επιπλοκή. Διότι η πέτρα, το κινητήρια δύναμη που μπορεί να κάνει την επιπλοκή είναι το ότι η πέτρα να μετακινηθεί. Και η πέτρα μετακινείται με τη σύσπαση της χολής που γίνεται με το φαγητό. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να πεις στον άλλον ότι ξέρεις, μπορεί να περάσει 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες για να κάνεις την επέμβαση ή άφησέ το κι άμα σε ενοχλήσει. Διότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να γίνει μια μετακίνηση της πέτρας. Και άμα είναι μικρή η πέτρα, πρέπει να επισημάνουμε ότι στη μικρολιθίαση είμαστε πιο σοβαροί. Διότι αυτές περνάνε πιο εύκολα και κάνουν τις επιλογές. Άρα λοιπόν συνιστούμε στους ανθρώπους που έχουν χολολιθίαση να σκεφτούν ότι οι επιπλοκές είναι σοβαρές, ότι αντιμετωπίζονται μόνο με αυτόν τον τρόπο και όχι κανείς να προλαμβάνει σήμερα παρά να περιμένει να γίνει μια κρίσιμη επιπλοκή. Σε σχέση με το τι προκαλεί τη χολή, που ξεκινήσαμε από αυτό και φίλες και φίλοι το ακούτε με ενδιαφέρον από ό,τι βλέπω από τα ερωτήματα. Σας ρωτούν, είπαμε για την κληρονομικότητα, ναι. Σας το διευκρίνησε ο κύριος Σάμπαλης. Μου μιλήσατε για υπέρβαρους ανθρώπους, για την παχυσαρκία και για τις γυναίκες. Ο τρόπος ζωής, η καθιστική ζωή, η έλλειψη άσκησης, η διατροφή, όλα αυτά έχουν σχέση, κύριε Σάμπαλη, γιατί τα ρωτούν. Δεν έχει τεκμηριωθεί. Προσπαθούν να καταλάβουν αν τελικά θα είμαστε στο 4%, ναι. που είναι μεγάλος αριθμός για την Ελλάδα. Και, δεν έχει τεκμηριωθεί ότι έχει συσχέτιση με την κίνηση, με τη γυμναστική. Όχι. Δεν έχει τεκμηριωθεί κάτι ούτε με τη διατροφή. Για τους πολύποδες επιμένουν. Πόσο ακριβώς, πόσο επίσης γρήγορα εκεί κοντά σας μπορούν να... Δηλαδή πώς να καταλάβουν ότι μπορεί και να έχει δημιουργηθεί ένας πολύποδας στη χολή μας.
Καταρχάς πρέπει να απευθυνθούν σε έναν έμπειρο χειρουργό για να, έτσι, πρώτον. Το δεύτερο είναι πρέπει να γίνει διαφοροδιάγνωση αν πρόκειται για αληθινό πολύποδα ή για ψευδοπολύποδες που στην ουσία τι είναι αρχαίγονες πέτρες, οι οποίες είναι κολλημένες στο τείχομα. Άπαξ και λοιπόν είναι πολύποδας σάρκινος, πρέπει να παρακολουθηθεί υπερηχογραφικά και στο ίδιο μηχάνημα, στο ίδιο κέντρο, το συνιστούμε αυτό έχει διαφορές, και θα πρέπει να μελετάμε την αύξηση και το ρυθμό του μεγέθους. Στην περίπτωση που ο ρυθμός είναι γρήγορος και ταχύς, γιατί μπορεί να δεις ένα ασθενή με ένα πολύποδα 2 χιλιοστά και να κρατάει χρόνια. Όταν βλέπεις 2 χιλιοστά, 4, 6, 8 και είναι αληθής πολύποδας, τότε σύσταση με το που περάσει τα 6-7 χιλιοστά, ότι θα πρέπει να αντιμετωπίζεται. Επειδή αναφερθήκατε, δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, αλλά βλέπω ότι υπάρχει πολύ ενδιαφέρον για την παγκρεατίτιδα, κύριε Σάμπαλη. Να πούμε δύο πράγματα για την παγκρεατίτιδα. Η παγκρεατίτιδα είναι πάρα πολύ σοβαρή επιπλοκή της χοληλθίασης. Ιδιαίτερα σοβαρή. Ναι, είναι πολύ σοβαρή, διότι συμβαίνει όταν ένας μικρός λίθος περάσει στο χολιδόχο πόρο και ερεθίσει τον παγκρεατικό πόρο, ο οποίος έχει μια κοινή εκβολή, είναι θέμα ανατομίας. Η παγκρεατίτιδα σημαίνει ότι γίνεται μια σοβαρή ζημιά στο πάγκρεας. Το πάγκρεας εκρίνει μια ορμόνη η οποία κάνει πέψη στα λευκόματα και στην ουσία τι κάνει? Αυτή η ορμόνη χύνεται στο χώρο του παγκρέατος και κάνει αυτοπεψία του σώματος. Δηλαδή, είναι τόσο τραγικός ο πόνος, αλλά και τόσο τραγικές οι επιπλοκές που μπορεί να χρειαστεί εντατική μονάδα θεραπείας και ένα ποσοστό της βαριάς παγκρεατίτιδας οι ασθενείς αποθνίσκουν από οργανική ανεπάρκεια. Άρα λοιπόν, η σύσταση είναι όταν έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος είναι υπέρβαρος, έχει μικρολιθίαση, έχει κάποια συμπτώματα από τη χολιδόχο κίστη, θα πρέπει οπωσδήποτε να αντιμετωπιστεί, διότι η παγκρεατίτιδα πρέπει να προλαμβάνεται. Σε αυτό θέλω να φτάσω. Το πώς συνειδητοποιώ εγώ, προφανώς έχω αφόρητο πόνο, κύριε Σάμπαλη, και έρχομαι σε εσάς, γίνεται η διάγνωση, πρέπει να προχωρήσουμε τάχιστα. Και πώς, άπαξ και υπάρξει διάγνωση παγκρεατίτιδας, η οποία γίνεται κλινικά από έναν άνθρωπο που υποφέρει, δεν μπορεί να πρέπει να νοσηλευτεί, και διαγνώσουμε παγκρεατίτιδα με τις αιματολογικές εξετάσεις, με αξονική τομογραφία παγκρέατος, τότε η θεραπεία είναι οπωσδήποτε νοσηλεία. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε επέμβαση μέχρι να υποχωρήσει η παγκρεατίτιδα και την αντιμετωπίζουμε την χολολιθίαση με το πέρας της λύσεως του προβλήματος της παγκρεατίτιδας. Και εδώ, επειδή ο κόσμος προσπαθεί να μην είναι στους άτυχους οι οποίοι θα είναι ασθενείς για την παγκρεατίτιδα, σας ρωτούν, υπάρχει επίσης, εδώ υπάρχουν παράγοντες που προκαλούν την παγκρεατίτιδα και που μπορεί ενδεχομένως να μην έχουμε αυτούς όλους τους παράγοντες και να μην νοσήσουμε από παγκρεατίτιδα. Η παγκρεατίτιδα λόγω της χολολιθίασης, γιατί οι αιτίες της παγκρεατίτιδας στην Ελλάδα είναι δύο. Η μία είναι η χολολιθίαση και άλλη ο αλκοολισμός. Άρα λοιπόν, μιλώντας για την χολολιθίαση, η μικρολιθίαση είναι το κύριο αίτιο της δημιουργίας παγκρεατίτιδας. Ωραία. Να ρωτήσω επίσης για τις εξετάσεις που είπατε, γιατί τους είπατε ότι υπάρχει ένα πρωτόκολλο για την επέμβαση. Πριν μπούμε λαπαροσκοπικά και όπως είπατε μόνο 20, εγώ εντυπωσιάστηκα, 20-40 λεπτά, απίστευτος χρόνος. Ποιο είναι το πρωτόκολλο για τις εξετάσεις κάνουμε κυρίως για τις προεγχειρητικές. Ένας ασθενής που πρέπει να μπει στο χειρουργείο, πάντα τον ελέγχουμε συνολικά. Κάνουμε ένα αιματολογικό προφίλ, ελέγχουμε την καρδιακή λειτουργία με υπερηχογράφημα, με καρδιογράφημα σαφώς και υπερηχογράφημα καρδίας αν χρειαστεί. Τον βλέπει τον ασθενή καρδιολόγος, κάνουμε αχινογραφία θώρακος, τον βλέπει τον ασθενή και πνευμονολόγος και από εκεί πέρα ελέγχουμε τους δείκτες της πυκτικότητας του αίματος και όλη την υπατική βιολογία. Αν αυτή είναι OK και αν έχουμε ένα υπερηχογράφημα το οποίο δείχνει μια απλή χολολιθίαση χωρίς επιπλοκές, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε με ασφάλεια στο χειρουργείο. Υπάρχουν ασθενείς σας οι οποίοι έρχονται σε εσάς και μπορεί τελικά να μην προχωρήσετε σε επέμβαση. Δηλαδή, διατρέχουν κάποιο άλλο πρόβλημα, υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα στο οποίο εσείς δεν συνιστάτε να προχωρήσουν σε επέμβαση, κύριε Σάμπαλη. Κοιτάξτε. Δηλαδή, αν εξαιρούνται κάποιοι ασθενείς, θέλω να πω σε εισαγωγικά. Ασθενείς οι οποίοι έχουν κάποιο σοβαρό πρόβλημα, όπως είναι μια καρδιοπάθεια σοβαρή ή μια αναπνευστική ανεπάρκεια, θα πρέπει να περιμένουμε να ρυθμιστεί το πρόβλημα αυτό και μετά να προχωρήσει ο ασθενής. Στην περίπτωση βέβαια που έχουμε επιπλοκή από τη χολιδόχο κίστη και από τις πέτρες της χολής και έχουμε μια πέτρα που έχει φύγει από τη χολή και έχει πάει στο χολιδόχο πόρο, τότε υπάρχει μια τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Πρέπει ο χειρουργός να θεραπεύσει πρώτα την πέτρα από το χολιδόχο πόρο και μετά να προβεί στην επέμβαση.
Τα παλιά χρόνια κάναμε ανοιχτές επεμβάσεις, ανοίγαμε το χολιδόχο πόρο, βάζαμε σωληνάκια που τρέχανε για 2 εβδομάδες. Σήμερα υπάρχει μία τεχνική η οποία λέγεται ERCP. Την κάνουν ειδικοί επεμβατικοί ενδοσκόποι, όπου ένας γαστρεντερολόγος πάει μέσα από το στομάχι στο δωδεκαδάχτυλο και μπορεί να αφαιρέσει την πέτρα ταχύτατα από το χολιδόχο πόρο, να καθαρίσουμε δηλαδή το χολιδόχο πόρο και την επομένη μέρα, εφόσον ο ασθενής είναι μια χαρά, να προβούμε και στην αφαίρεση της χολιδόχου κύσεως με τις πέτρες για να έχουμε πλήρη ίαση. Εξαιρετικό. Να ρωτήσω επίσης, επειδή είμαστε πρωταθλητές και στην παιδική παχυσαρκία και σας ρωτούν εδώ προφανώς μητέρες, είπατε για τους υπέρβαρους ανθρώπους, υπάρχει πρόβλημα μπορεί να παρουσιαστεί πρόβλημα και σε ένα μικρό παιδί, νέο παιδί? Το συνδέω με την παχυσαρκία, γιατί έχουμε τεράστιο πρόβλημα ως χώρα πλέον. Είναι πάρα πολύ σπάνιο, αλλά δυστυχώς υπάρχουν ποσοστά που εμφανίζονται στα παιδιά. Και δηλαδή έχουμε αντιμετωπίσει και 8χρονο παιδάκι με χολολιθίες. 8χρονο παιδάκι, πάρα πολύ μικρό. Λοιπόν, εγώ θέλω να δούμε όλα τα πλάνα που έχουμε animation, γιατί θέλω να εξηγήσουμε και να τα δούμε με τον κύριο Σάμπαλη σε σχέση με τις παθήσεις της χολής. Λοιπόν, εδώ, τι βλέπουμε, γιατρέ? Εδώ είναι μια εικόνα της λαπαροσκοπικής. Έχουμε την άμεση όραση από το λαπαροσκόπιο, με το μπαίνουμε μέσα στην κοιλιά. Και βλέπουμε τώρα αυτό που βλέπουμε το άσπρο είναι η χολιδόχος κίστη και από πάνω ακριβώς αυτό το καφέ είναι το σηκώτη. Από κάτω ακριβώς το κίτρινο που βλέπετε είναι ενδοκυλιακό λίπος και από πιο κάτω ακριβώς είναι το παχύ έντερο με το δεκαδάχτυλο. Είναι μια εικόνα εκ πρώτης όψεως μπαίνουμε μέσα, αλλά προχωρώντας μέσα το λαπαροσκόπιο μπορεί να φτάσουμε σε 20 φορές μεγέθυνση. Απίστευτο. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί με τα 20-40 λεπτά που μας είπατε. Εδώ, κύριε Σάμπαλη. Εδώ είναι μια απεικόνηση της ανατομίας της χολιδόχου κίστεως. Εντάξει, ένα απλό σκίτσο, δεν είναι κάτι... Να πω επίσης ότι εσείς αναφερθήκατε στις ηλικίες άνω των 45, γιατί θέλω να βάλω ένα πλαίσιο ρωτούν και ξαναρωτούν που κινούμεθα. Λοιπόν, να προχωρήσουμε, να τις δούμε όλες αν θέλετε, συνάδελφοι. Λοιπόν. Εδώ είναι η εικόνα ενός πολύποδος. Αυτός είναι ένας πολύποδας. Εδώ θα σταθούμε, γιατρέ. Ναι, ένας πολύποδας ο οποίος είναι ένα τυχαίο έβριμα στη χολιδόχο κίστη. Γιατί βλέπω ότι στέκονται και οι τηλεθεατές. Μπορώ εγώ τυχαία σε ένα check-up που κάνω, κύριε Σάμπαλη, να μου διαγνωστεί ότι έχω πολύποδα, έχει δημιουργηθεί πολύποδας? Και πόσο τυχαία τώρα μπορεί να γίνει, θα μου πείτε αυτό? Η ανέβρεση πολύποδα είναι πάντα τυχαία. Πάντα τυχαία. Πάντα τυχαία. Διότι για να έχει ενοχλήσεις ένας πολύποδας ή θα πρέπει η θέση του να αναπτυχθεί πολύ χαμηλά στην έξοδο της χολιδόχου κίσεως, εκεί που να προκαλέσει μια στένωση, ή να μεγαλώσει σε ένα σημείο τέτοιο που να αρχίσει να δημιουργεί προς το σηκώτη, δηλαδή έξω από την χολιδόχο κίστη που είναι το σηκώτη, να δημιουργήσει βλάβη, αλλά εκεί θα έχουμε πρόβλημα πλέον κακοήθειας. Και δυστυχώς ο καρκίνος της χολιδόχου κίσεως είναι ο πιο επιθετικός καρκίνος του γαστρεντερικού σωλήνα. Δηλαδή, άπαξ και προχωρήσει, δυστυχώς δεν υπάρχουν πολλοί τρόποι αντιμετώπισης του. Γι' αυτό και οι πολύποδες που ανιχνεύονται εντελώς τυχαία, διότι είναι ασυμπτωματικοί, πρέπει ο ασθενής να ενεργοποιείται. Για να σε αυτό που σας είπα για το χρόνο. Άρα, επειδή το τονίσατε, είναι ασυμπτωματικοί, δεν παρουσιάζονται, φίλες και φίλοι, συμπτώματα. Άρα, κερδίζουμε χρόνο πηγαίνοντας στον γιατρό μας και τον συμβουλευόμαστε για τα επόμενα βήματα. Δεν υπάρχει αναμονή, αυτό το κρίνετε εσείς, κατά πόσο γίνεται. Σε αυτό, κύριε Σάμπαλη, εδώ βλέπουμε να προχωρήσουμε, θέλετε, γιατί αυτό το εξήγησε προηγουμένως ο γιατρός. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι το υπερηχογράφημα σήμερα είναι μια πολύ σημαντική εξέταση. Έτσι, είτε άνω κοιλίας είτε κάτω κοιλίας. Διότι μπορεί να βρει και να εντοπίσει προβλήματα στο σηκώτη, στη χολιδόχο κίστη, στο πάγκρεας, τα οποία είναι ασυμπτωματικά. Έτσι, δηλαδή έχουμε και στο σηκώτη βλάβες και στη χολιδόχο κίστη όπως οι πολύποδες, αλλά και στο πάγκρεας. Βέβαια και στην κάτω κοιλιά, σαφώς. Έτσι, και μπορούμε να το κάνουμε, γιατρέ, γιατί βλέπω κόσμο ο οποίος λέει: εντάξει, τώρα να κάνω άνω-κάτω κοιλίας, γιατί να μην το κάνεις? Μπορείς να βρεις εξαιρετικά εντός εισαγωγικών ευρήματα, θα έλεγα. Σας ρωτούν τι συμβαίνει όταν η επέμβαση, και θα κλείσω με αυτό, δεν μπορεί να γίνει με τη λαπαροσκοπική μέθοδο. Εκεί τι γίνεται? Ναι, υπάρχουν και αυτή μια πολύ σημαντική ερώτηση. Κοιτάξτε, υπάρχουν προβλήματα που μπορεί να δυσκολέψουν ένα χειρουργό να κάνει την λαπαροσκοπική επέμβαση και μπορεί πολλοί κόσμος να λέει ότι έχω ξαναχειρουργηθεί, έχω τομές στην κοιλιά,
έχω συμφίσεις. Όλα αυτά είναι ένα θέμα. Εδώ έχει να κάνει και η εμπειρία της χειρουργικής ομάδος. Φυσικά, πάντα. Υπάρχουν περιπτώσεις ασθενών οι οποίοι μπορούν να χειρουργηθούν λαπαροσκοπικά και η πιθανότητα βέβαια κάποιος να ανοίξει έχει να κάνει μόνο με την βαρύτητα της κατάστασης και της επιλογής. Δηλαδή ένας χειρουργός όταν βρεθεί σε μια πολύ μεγάλη ανατομική δυσκολία να ξεκαθαρίσει τα στοιχεία τα ανατομικά της χολιδόχου κίστεως, τότε καλείται να επέμβει ανοιχτά, το οποίο βέβαια δεν είναι λάθος, αλλά είναι μια σωστή, ας το πούμε, αντιμετώπιση ασθενούς. Δεν είναι επιπλοκή. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Γεώργιο Σάμπαλη. Νομίζω είπαμε πάρα πολλά, γιατρέ, σήμερα. Σας απαντήσαμε σχεδόν σε όλα τα ερωτήματα όσα προλαβαίναμε. Εγώ θα σας ευχαριστήσω. Λοιπόν, Γενικός Χειρουργός Λαπαροσκόπος, Διευθυντής της Χειρουργικής Κλινικής στο Λευκό Σταυρό Αθηνών και στο Λιτό. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 7 ακριβώς. Να πω καλημέρα, καλή συνέχεια. Εδώ θα είμαστε αύριο Παρασκευή για να τα πούμε.